Δεν θέλω να περιαυτολογήσω για αυτή την αναφορά στο πρόσωπό μου. Πριν 3-4 μήνες, μαζί με άλλους 2 συναδέλφους, τον κύριο Καραμανολάκη και την κυρία Μπάρκουλα, γράψαμε ένα βιβλίο για την κοινωνική ιστορία του Πανεπιστημίου τα 100 πρώτα χρόνια. Του Πανεπιστημίου Αθηνών 1837-1937. Λοιπόν, όπως λένε οι Εγγλέζοι, οι Αμερικάνοι μάλλον, I got news for you. Ό,τι λέμε τώρα συζητιόντουσαν από το 1837. Τα πρόσωπα αλλάζανε, η έμφαση άλλαζε, περίπου συζητιόντουσαν από τότε. Άρα η ιστορικότητα ορισμένων προβλημάτων που έχουμε είναι εξαιρετικά σημαντική στην κατανόηση του παρόντος. Πρώτον. Δεύτερον, εγώ είμαι από αυτούς που δεν πιστεύουν στις λίστες που δημοσιεύονται. Η λίστα Shanghai, η λίστα των Financial Times κτλ. Υπάρχουν πολλοί που τα πιστεύουν αυτά τα πράγματα. Πιστεύουν ότι κάτι δείχνουν. Ότι κάτι δείχνουν, εν πάση περιπτώσει. Κοιτάξτε. Σε αυτές τις λίστες συμπεριλαμβάνονται 22.000 πανεπιστήμια από όλο τον κόσμο. Τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι μέσα στα 500 πρώτα. Το 500 στο 22.000 είναι περίπου το 2%, 2,5%. Πείτε μου κάτι της ελληνικής κοινωνίας που να είναι στο 2,5% παγκοσμίως. Μπορεί κανένα δυο αθλητικές, ούτε κάνει παραγωγή, νομίζω ελαιολάδι δεν είναι εκεί. Άρα κάτι γίνεται στα ελληνικά πανεπιστήμια και κάτι γινόταν τόσα χρόνια, που νομίζω το είπαμε αυτό. Λέω λοιπόν, εμένα, αυτά που είπε ο Κίμωνας και τα λένε και πάρα πολλοί άλλοι, για κάθε απαράδεκτο και τρελό πράγμα που γίνεται στο πανεπιστήμιο, μπορώ να σας φέρω 5 άλλα που είναι χειρότερα. Αυτό όμως που θα ήθελα να κάνω μία έκκληση σε όλους όσοι επικαλούνται αποκλειστικά και μόνο αυτά είναι, γιατί γίνονται αυτά τα πράγματα. Γιατί γίνονται, το έχουμε σκεφτεί αυτό. Ως εκπαιδευτικοί το ρωτάω, ως πολίτες. Έχουμε συνείδηση, και είναι προφανώς ρητορική ερώτηση, δεν είναι απορριπτική, έχουμε συνείδηση της βίαιης περιθωριοποίησης που γίνεται στην νεολαία. Ξέρετε ότι άρχισαν να μεγαλώνουν πια παιδιά που δεν θυμώνται τους γονείς τους να δουλεύουν. Αυτό σημαίνει δεν τους θυμώνται να πηγαίνουν από το σπίτι. Άρα αυτή η βίαιη περιθωριοποίηση είναι μια περιθωριοποίηση ως προς τις αξίες. Δεν είναι τώρα αν θα γίνει μηχανικός, φυσικός ή ιστορικός των επιστημών. Σιγά. Λέω λοιπόν ότι αυτό που θα πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι, γιατί ουδής είναι χαρούμενος με διάφορα φαινόμενα που περιγράφηκαν, είναι γιατί γίνονται αυτά τα πράγματα. Και με δεδομένο ότι δεν θα είναι στο DNA των Ελλήνων φοιτητών να γίνονται αυτά, θα πρέπει να σκύψουμε πάνω από αυτό το πρόβλημα. Τελειώνω με κάτι που άρχισε να λέει ο Γιώργος, ο Βλαχάκης εννοώ. Ξέρετε, το πανεπιστήμιο, και το πανέλαβαν και οι υπόλοιποι, το πανεπιστήμιο δεν είναι έξω από την κοινωνία. Είναι ένα κομμάτι αυτής της κοινωνίας. Δεν το λέω για να πετάξουμε όλα τα παιδιά στην κοινωνία, αλλά κοιτάξτε να δείτε. Μιλήσαμε όλοι για προγράμματα. Το ξέρουμε μεταξύ μας ότι αυτό που μετράει στη συνείδηση των πανεπιστημιακών και αυτό που κάναμε να μετράει είναι το να παίρνουν προγράμματα σε βάρος της διδασκαλίας. Είμαι κι εγώ μέσα σε αυτά, δεν το λέω για να πω ότι φταίει ο ένας ή ο άλλος. Έχει κανείς καμία αυταπάτη ότι η διδασκαλία είναι δεύτερο πράγμα σήμερα? Αν αυτό το δούμε στην ιστορικότητά του, το τι μεγάλη σημασία έχει η διδασκαλία. Φανταστείτε σήμερα να προσπαθούμε να επιχειρηματολογούμε γι' αυτό. Αυτό θα πρέπει να επαναπροσδιορίσει τι εννοούμε και με έρευνα. Αυτό δεν λέω για να μην γίνεται, είμαι από αυτούς τους φανατικούς και με τα προγράμματα και με την έρευνα κτλ. Λέω όμως, αν βάλουμε τώρα τη διδασκαλία, την οποία όπως είπε και η κυρία Αρσένη, οδηγεί στο να αλλάξει ο χαρακτήρας, όχι ότι έχει ήδη αλλάξει ο χαρακτήρας, να προσθέσουμε εκεί τα ηλεκτρονικά μαθήματα. Να προσθέσουμε τα ηλεκτρονικά μαθήματα που πια εκτοπίζουν και τον ανθρώπινο παράγοντα σιγά σιγά. Εγώ δεν λέω ότι είναι κακό. Λέω ότι είναι νέα φαινόμενα πέραν του καλού και του κακού. Είναι φαινόμενα που πρέπει να μελετήσουμε και να μην τα δαιμονοποιούμε.
αυτό γιατί θα συνεχίσω